η θέση του τερματοφύλακα είναι πολύ ιδιαίτερη και σημαντική στο σύγχρονο ποδόσφαιρο και αυτό έχει οδηγήσει στην ανάγκη δημιουργίας ιδιαίτερων προπονητικών προγραμμάτων. Αυτά τα προγράμματα πρέπει να βασίζονται τόσο στα σύγχρονα επιστημονικά δεδομένα όσο και στην προπονητική εμπειρία από την καθημερινή τριβή με επαγγελματίες αθλητές. Σε αυτήν την κατεύθυνση και εκπληρώνοντας ένα όνειρο και στόχο χρόνων, δημιουργήθηκε η πρώτη σχολή τερματοφυλάκων στο νομό Αχαΐας. Ευελπιστώ με τις γνώσεις αλλά κυρίως με τις εμπειρίες που έχω αποκτήσει από την εργασιακή μου εμπειρία σε επαγγελματικά σωματεία υψηλού επίπεδου να προσφέρω άριστη εκπαίδευση στους τερματοφύλακες που θα προτιμήσουν τη σχολή αυτή. Βασικός σκοπός της σχολής είναι μέσα από αυτήν την προσπάθεια να μοιηθούν οι νεαροί τερματοφύλακες στα μυστικά της θέσης και να διαμορφώσουν ένα σωστό χαρακτήρα τόσο ως αθλητές όσο και ως άνθρωποι. Όσον αφορά την εξειδικευμένη τεχνική του τερματοφύλακα, ιδιαίτερη βαρύτητα δίνεται στις τεχνικές πτώσεων, λαβών και ποδιών. Η σχολή λειτουργεί στις άρτιες εγκαταστάσεις ποδοσφαίρου της Νίκης Προαστίου στην Πάτρα, που σε κάθε περίπτωση εξασφαλίζουν τέλειες συνθήκες προπόνησης των αθλητών. Επίσης, πραγματοποιούνται θεωρίες και ανάλυση βίντεο για μια καλύτερη εκπαίδευση. Μπράβο Νικόλα! Μπράβο, γεμάτα! Μπράβο! Μπράβο!